εσύ. Άσε εμένα. Ασχολείσαι με το νεκρό. Κοίταξε τέλος, δεν κούνησε καθόλου. Μαλάκα, εκεί είναι πιο όμορφη, Ωρε μαλάκα. Ωραίο ρεφάκο, ωραίο το ροφάκο. Μιλάμε πως ξύπνησες στο τέλος. 4 κιλά ψάρι κοντά. Ναι. Τι? Όχι, όντως, δεν το λέω. Βρε στήρα. Αυτή ρε φίλε στήρα. Άστο με. Άστο, δεν πειράζει. Δεν βιαζόμαστε. Θα δω που έχει καρφώσει στη μύτη. Δεν βιαζόμαστε και τελικά γίνεται ατύχημα από την απόχη. Λέω Βαγγέλη, θα σου είπα, πιάσ' την απόχη. Μαλάκα να ξέρει. Ωραία. Πολύ χοντρή. Και άσπρη κοιλιά, μαλάκα. Η κοίτα που έχει πιαστεί. Τρομερό. Ωραία, αλλά δεν έχει χτυπήσει ρε φίλε καθόλου. Κοίτα εδώ ένα ψάρι. Κοίτα ένα ψάρι και ξαφνικά τρελάθηκε. Δεν άνοιξε και το και τα φτερά του. Πόσα μέτρα βολή έκανε τώρα, 70 ακριβώς, σχεδόν 70. Σχεδόν 70. Αγγελάρα ρίξε. Μπροστά. Όχι, από κάτω ρε. Τι μπροστά. Γενικά όπως φυσάει ο αέρας, δίνεις από εκείνη τη μεριά που φυσάει ο αέρας. Αυτό είναι κανόνας. Έλα, μας σηκώσω τον κολεροφό. Ροφός είναι ρε. Βράχωσε. Περίμενε τώρα. Καλός ζωφός. Γαμώ το εκεί, γαμώ.
πιστεύω ότι πρόκειται να τον πάρουμε, αλλά λέμε τώρα. Δεν μου πήρε μέτρο πάντως, αλλά... Ναι, ρε. Ναι. Ναι. Μεγάλο ψάρι δεν έχει. Δεν ξέρω, φίλε, καλό ψάρι ήταν. Άμα ήταν 34, τον είχα σηκώσει με την που έβαλα. Κρίμα. Πάει το Όκι που ήταν ο Τζίμις. Πάει ο Τζίμις. Πάει ο Τζίμις. Λοιπόν, πάμε να δούμε και λίγο τεχνική τώρα, πώς γίνεται, πώς ψάρουν τα τζέλσι. Γενικά τα τζέλσι είναι δολώματα τα οποία είναι πιο ενεργά. Δηλαδή είναι δολώματα τα οποία δεν θέλουν απλή ανάκτηση, παρόλο που είναι από τα πιο αληθοφανή δολώματα που υπάρχουν. Είναι δολώματα λίγο πιο ενεργά, ρε παιδί, δηλαδή θέλουν λίγο πιο πολύ δούλεμα. Εγώ κάνω στην ουσία απλή ανάκτηση, απλά κουνάω και ελαφριά το καλάμι, δεν κάνω χτυπήματα όπως το jigging. Απλά το δουλεύω μαλακά. Θα το δούμε τώρα πώς γίνεται. Περιμένω να πάει στον πάτο. Έτσι μαλακά χτυπηματάκια. Αλλάζω και λίγο το ρυθμό. Και ακόμα και όταν να τα αφήσω, πάντα κάνω μία τελευταία, όπως έχουμε πει, προς τα πάνω το καλάμι και τα αφήνω να πάει προς τα κάτω. Μου δίνει χρόνο, ρε παιδί μου, να ανοίξει το pick-up και έτσι να μην σταματήσει το δόλωμά μου να κινείται και να υποπτευθεί κάποιο ψάρι που το βλέπει ότι ίσως είναι ψεύτικο. Μπορώ να κάνω και σταματήματα όταν είμαι λοξά. Όταν είμαι πολύ λοξά μπορώ να κάνω σταματήματα γιατί αρχίζει και πέφτει το δόλωμα. Και μπορώ να κάνω σταματήματα εκείνη τη στιγμή, στιγμιαία, πολύ στιγμιαία, έτσι. Κάτι αισθάνθηκα τώρα, μπορεί να είναι ή ο βυθός ή κάποιο χτύπημα. Ξαναφύνω σε εκείνο το πεδίο που αισθάνεσαι κάτω πάντα. Αλλά μάλλον ήταν ο βυθός γιατί τράβηξα 3 μέτρα και με το που άφησα πάτωσα, οπότε μάλλον θα έχει κάποιο ανέβασμα. Γι' αυτό και γενικά τα τεχνητά της JLC σιλικόνες, επειδή απευθυνόμαστε και σε ριχά νερά που οι απαιτήσεις μας δεν είναι να μαζεύουμε από τα πολύ βαθιά τα οποία σε δυσκολεύει ένα μηχανισμό σταθερό τυμπάνο, είναι πιο καλά να τα ψαρεύουμε με μηχανάκια τύπου spinning, με καλάμια τύπου spinning και μηχανάκια τύπου spinning, γιατί είμαστε πιο ενεργοί και έχουμε καλύτερη αίσθηση στο τι γίνεται στο δόλωμά μας. Ακόμα και αν δεν πετάμε δηλαδή μακριά, βολεύει πολύ καλύτερα στο να καταλαβαίνεις και να δουλεύεις το τεχνητό σου. Να καταλαβαίνεις από τη στιγμή που έχεις αρχίσει την ανάκτηση, έτσι. Όχι πριν. Γιατί πριν εδώ είναι λίγο πιο δύσκολη αίσθηση σε σχέση με ένα περιστρεφόμενο. Ακουμπάς το χέρι σου εδώ από κάτω, να έχεις όση περισσότερη αίσθηση γίνεται και τραβάς. Επίσης, ένα πολύ σημαντικό είναι ότι εγώ κρατάω το καλάμι μου πιο μπροστά, ώστε να μου δώσει δύναμη να κουμπώσω το χέρι μου όταν μου χτυπήσει κάποιο ψάρι εδώ, να μην χρειαστεί να τρομπάρω εκείνη τη στιγμή και να τραβήξω όσο μπορώ με το μηχανισμό. Δηλαδή, θα τρομπάρω μέχρι να φέρω λίγο το κεφάλι του ψαριού πάνω και μετά θα δείτε ότι σε διάφορες μάχες που έχω, κρατάω το καλάμι εδώ και τυλίγω
όσο πιο δυνατά μπορώ με αυτόν τον τρόπο. Έτσι. Δηλαδή στηρίζω τον αγκώνα μου εδώ πέρα. Για δες, φαίνεται. Στηρίζω τον αγκώνα μου και τραβάω όσο πιο πολύ γίνεται. Αν αυτό γίνεται μέχρι να φέρω το κεφάλι του ψαριού προς τα μένα. Δηλαδή φέρνω το κεφάλι και πάει λέγοντας. Για να δούμε λίγο και τη βολή πώς γίνεται. Πιάσαμε και κάτι. Ήμασταν τυχεροί. Θα βγει το βίντεο ωραίο. Λοιπόν, ο κόμπος νήμα τρίχα έξω. Χρησιμοποιώ γαντάκι γιατί μου έχουν φάει τα χέρια βολές. Και θέλω να στοχεύω προς τα εκεί. Στοχεύω προς τα εκεί που θέλω να πάω. Γλυκά και κάνω μια απότομη κίνηση στο τέλος περίπου και αφήνω 45 μοίρες. Κάπου εκεί γίνεται δηλαδή η βολή. Και πάντα στην αρχή χαμηλώνω το καλάμι μου και σταματάω λίγο το δόλωμά μου μέχρι να αρχίσει να μου παίρνει με δύναμη. Γιατί αν έχει ειδικά αέρα ή μου έχει πάρει καμπύλη το νήμα μου, σε εκείνο το σημείο θα έχω πολύ μεγάλο κενό. Οπότε για να μην έχω αυτό το κενό, το σταματάω στην αρχή και περιμένω να μου πάρει το τεχνητό να αρχίσει να κατεβαίνει για να το αφήνω ελεγχόμενο. Εδώ λοιπόν έτσι κρατάω το χέρι μου, χρησιμοποιώ το χέρι μου, εδώ, και ακουμπάω να δω πως ξετυλίγει. Αν φύγει κάποιο γρήγορα θα το αισθανθώ, ή αν κάποια στιγμή βάζει λιγότερη δύναμη στο ξετύλιγμα θα το αισθανθώ επίσης. Ένας άλλος καλός τρόπος είναι να φέρνω εδώ το pick-up, να κρατάω το χέρι μου εδώ και με αυτό μου το χέρι εδώ να κλείσει το pick-up. Αυτό είναι λίγο πιο δύσκολο νομίζω, γιατί πρέπει ταυτόχρονα να κλείσει το pick-up. Σε κάποιο μεγάλο ψάρι, αν δεν το κλείσει καλά, θα στο πετάξει πάλι πάνω. Εμένα μου έχει συμβεί αρκετές φορές με ροφούς μεγάλους. Και καταλαβαίνεις ότι άμα σου έχει φύγει, σου ξανανοίξει, σου πάρει 2-3 μέτρα ψάρι και ξανακλείσεις, μάλλον είναι χαμένη μάχη ήδη. Παρ' όλα αυτά είναι ένας ωραίος τρόπος, εύκολος. Άμα έχεις μηχανάκι όπως τα pen, κλείνουν αρκετά δυνατά. Οπότε μπορείς να το χρησιμοποιήσεις και έτσι. Γιατί έτσι έχεις πολύ καλύτερη αίσθηση στο χέρι σου, στο δάχτυλό σου. Λοιπόν, το παιδί πίνασα μετά τη μάχη και δεν μπορώ. Παιδιά, μου κάνει το πρώτο χτύπημα και καταλαβαίνω τη ροφός και δεν το αφήνει να μου πάρει με τίποτα και να μου τραβάει τα χέρια και τα χέρια μου διαλύσανε. Το κράτησα σπάδεν. Μου βραχώνει, ενώ δεν μου έχει πάρει μέτρο και ενώ του έχω πάρει ελάχιστα, μου βραχώνει το ψάρι. Γι' αυτό λέμε με τις βολές, όταν είσαι ακόμα και δεν είμαι πολύ μακριά, ακόμα και αν είσαι λίγο μακριά, έρχεται το ψάρι κοντά σου και βραχώνει. Και με το που μου δίνει λίγο χώρο, γιατί καταλαβαίνω ότι έχει ψευτοβραχώσει, γιατί δεν του δίνεις περιθώριο να πάρει πολλά μέτρα και να μπει μέσα στην τρύπα, με το που μου δίνει περιθώριο και το παίρνω. Στα όρια ο μηχανισμός και όλα αυτά, εντάξει. Λέω να είναι καλά το πενάκι, λέω άμα αντέξει, άντεξε, το λέω και στο βίντεο. Και παρόλα αυτά, ενώ έβαλα όλη μου τη δύναμη να γυρίσει τη μανιβέλα, ήρθε το ψάρι χωρίς να πάρει καν κεφάλι. Δεν πήρε καν κεφάλι, απλά. Κανάρα μαλάκα. Ρουφάκια. Τρίβει. Μαλάκα γαμίδησα να το φέρω. Τι το πάει? Αυτό πάει. Μπάλα αεροδρόμιο θα πάει πάνω. Ή θα σπάσει το δόρυτη ή θα τον εφέρω. Μαλάκα δεν έρχεται. Κοίτα η βάρκα πάει πίσω, το βλέπει. Μα ναι, το λες ότι πάει η βάρκα ανάποδα. Τι πάμε.
Πάμε. Να την, στη ράκλα είναι. Ο αεροφός είναι. Πάει και εγώ ρε μαλάκα, δύο ψάρι. Θα είναι στήρα, αεροφός είναι, τι είναι. Αφού είναι μαλάκα είναι μεγάλο ψάρι. Αφού ρε φίλε πήγε να πάει. Και δεν είναι αυτό. Για πως έχει περάσει τα εγκίστρια και στα Δία.